Και έχουμε ψάρι και τι βγαίνει κάτι για να. Μαλάκα, θα το πάω πάνω στο χωριό, θα το εκτελέσω ψυχρό. Γεια σας αγόρια. Γεια σου κουστάρι. Καλώς ήρθες στο στάκι μας, Κάουλα. Γιάννη! Έλα βρε, πάλι πρεζωμένο είσαι, τι κάνεις? Τι κάνεις καλό μου? Πήρα λίγο κόκα πριν και είπα να διαβάσω ένα βιβλιαράκι με τα Guinness. Έχει εδώ ένα Guinness μεγαλύτερη παρτούζα του κόσμου, πρέπει να είσαι και εσύ μέσα μου λυπούς. Αχ βρε είμαι, ναι, όχι εγώ είμαι αυτή, ναι. Ναι, κοίτα, τώρα σε έβλεπα και κάπου μου θύμιζες αυτή την μορφή την υπέροχη. Και έτσι που στάρεις μάνα, ένας πριζάκι σου άλλος αδερφή. Πάμε πάω στο χωριό, θα τα τυφικήσω αυτά εδώ για να... Θα με σκορδεύουν ρε. Για έρεμεα. Πιάσε δυο καίγε μου να πάω για κρατούμε, έχει φουσκώσει ο φούτσος με κουράλο. Με ενοχλεί το τσιγάρο. Αστικό Έχεις κανένα κατούρμα. Ζαλίζομαι με το τσιγάρο, δεν σου Κάτσε αδερφή. Αγρύψε λίγο ρε γυνάτρας. Πάντε μου μάγεψαν όλοι εδώ μέσα. Φιλέ, ρε να σου πω. Τώρα έρχομαι. Κατάλαβες. Ας πω φίλε, λίγο το πράγμα το καλό. Οκ, περίμενε φίλε, θα σε φτιάξω χαρά. Α, φίλε, σύψου στόμακα, φίλε, εκεί λίγο του μπαρ. Να μας διαμέσω τίποτα. Τι κάνεις είχε? Σταμάτα, ξέρω τη δουλειά μου. Πουλή μαγιά ρε. Πουλή μαγιά. Τι λέει τώρα αυτό μαγιά. Αστείος. Ποιος είναι η σφινάκια. Φίλε, είσαι έτοιμο. Και ένα πριζάκι ρε φίλε περπατάει τις μέρες μας. Παράξενο πράγμα. Γαμ. Ωραία. Μην ακουστεί πουθενά τίποτα. Είναι καλό, είναι μαπά. Δοκίμασε. Ευχαριστώ Να φίλε για έρεμψη. Φίλε, τα λεφτά, φίλε. Συγγνώμη. Δύο αυτά, ναι. Καλά είσαι. Πεις. Και προσοχή, του δρόμου. Μου πάνε μαλακιά και τα αγκάνια. Πάω μία μέρος να ποτίσω λίγο τσέστα. Άσε, θα τα γαμίσω εγώ σου θα. Βάλε μια τάξη με τα παιδιά. Εντάξει ρε αδερφέ να πούμε. Τράβα εσύ και τα γάμψα εγώ. Θα τους γαμίσω ρε. Μας κλάεις τα αρχίδια. Κάτσε ρε πλάκα. Μην κουνηθείς στην άμυσα. Αρχίδι, Κάτω το όπλο και κλώτσα του. Έλα έξω να χορέψουμε. Sorry φίλε μου. Βρυζάκες που να είναι. Μπότσα τη χέφτρα μαγείς. Έλα κοκάκια χορεύουμε. Γιατί, ποιον θρύνομαι. Το χέρι. Έλα χορέψουμε. Πάει ο φιλαράκος μου. Πάμε μου ρε οι νεκροί. Πάνε πάνω σου πάνω κόσμο. Όσοι πάντα το θα κάνετε. Σε παρακαλώ. Μου την Παναγία. Σου ευχαριστώ. Μέσα στους όσιους πατάπιους. Σάφα! Σώθηκε! Σώθηκε!